Raise Her Voice. Αληθινές ιστορίες έμφυλης βίας. Υπάρχουν ιστορίες που δεν λέγονται εύκολα. Όχι γιατί δεν έχουν λόγια, αλλά γιατί για χρόνια κουβαλούν σιωπή. Αληθινές ιστορίες ανθρώπων που για καιρό δεν είχαν τις λέξεις να ονομάσουν αυτό που ζούσαν. Δεν ήταν αγάπη, δεν ήταν φροντίδα, δεν ήταν προστασία. Δεν ήταν «έτσι είναι οι σχέσεις». Ήταν έλεγχος, ήταν φόβος, ήταν βία. Σε αυτή τη σειρά ακούμε 10 μικρές αφηγήσεις για την έμφυλη βία και τις μορφές της. Τη βία που φαίνεται και τη βία που αργεί να πάρει όνομα. Κάθε ιστορία είναι μια υπενθύμηση. Η βία δεν αρχίζει πάντα με ένα χτύπημα. Μερικές φορές αρχίζει με μια φράση, με μια σιωπή, με έναν περιορισμό που μοιάζει με ενδιαφέρον. Μοιάζει με αγάπη, αλλά σου ζητάει να μην κρίνεις. Ακούς τη σειρά Raise Her Voice, αληθινές ιστορίες έμφυλης βίας. Από τον οργανισμό Διαβάζω για τους άλλους. Επεισόδιο 7. Δικά μου και δικά σου. Διαβάζει η Λιλή Πυράκη. Στην αρχή μου φάνηκε ανακουφιστικό. Εκείνος ήταν πιο οργανωτικός με τα χρήματα, έλεγε. Εγώ ήμουν πιο αυθόρμητη, πιο συναισθηματική στις αποφάσεις μου. Έτσι το παρουσίαζε. Σαν να με προστατεύει από τον εαυτό μου. Όταν μου είπε να βάζουμε και τους 2 μισθούς σε κοινό λογαριασμό, το θεώρησα ένδειξη εμπιστοσύνης. Μόνο που η εμπιστοσύνη δεν ήταν αμοιβαία. Εκείνος είχε πλήρη εικόνα. Εγώ είχα αποσπασματικές πληροφορίες. Ήξερε τους κωδικούς, τους λογαριασμούς, τις πληρωμές, τις οφειλές. Όταν ρωτούσα, μου έλεγε «Μην αγχώνεσαι, τα έχω εγώ». Αν επέμενα, εκνευριζόταν. Έλεγε ότι δεν τον εμπιστεύομαι. Σιγά σιγά, κάθε έξοδό μου έγινε θέμα συζήτησης. Ένα σαμπουάν ήταν υπερβολή. Ένας καφές με φίλοι ήταν περιττός. Ένα δώρο στη μητέρα μου ήταν ανευθυνότητα. Τα δικά του έξοδα όμως δεν περνούσαν από έγκριση. Αν αγόραζε κάτι για τον εαυτό του, ήταν ανάγκη. Αν αγόραζα εγώ, ήταν σπατάλη. Το πιο ταπεινωτικό ήταν ότι δούλευα. Δεν ήμουν χωρίς εισόδημα, κι όμως ένιωθα σαν να ζητάω χαρτζηλίκι. Έπρεπε να εξηγώ γιατί χρειάζομαι χρήματα. Έπρεπε να αποδεικνύω ότι μία ανάγκη μου ήταν αρκετά σοβαρή. Κάποιες φορές απέφευγα να αγοράσω πράγματα απαραίτητα μόνο και μόνο για να μην γίνει καυγάς. Όταν άρχισα να μιλάω για δικό μου λογαριασμό, η αντίδρασή του ήταν έντονη. Μου είπε ότι καταστρέφω τη σχέση μας. Ότι στις οικογένειες δεν υπάρχουν δικά μου και δικά σου. Ότι είμαι εγωίστρια. Αλλά στην πράξη, κοινό σήμαινε ότι τα δικά μου χρήματα ήταν κοινά. Και τα δικά του δικαιώματα ατομικά. Το έμφυλο πρόσημο ήταν ξεκάθαρο. Πατούσε πάνω στην παλιά ιδέα ότι ο άντρας είναι ο διαχειριστής, ο λογικός, ο υπεύθυνος και ότι η γυναίκα χρειάζεται καθοδήγηση, ακόμα και όταν εργάζεται. Ακόμα και όταν συνεισφέρει ισότιμα. Ακόμα και όταν ο μισθός είναι δικός της. Η οικονομική κακοποίηση δεν φαίνεται εύκολα. Δεν έχει πάντα φωνές. Μπορεί να μοιάζει με οικογενειακό προγραμματισμό. Μπορεί να κρύβεται πίσω από φράσεις όπως «το κάνω για εμάς». Αλλά όταν δεν έχεις πρόσβαση στα χρήματά σου, όταν φοβάσαι να ξοδέψεις, όταν δεν μπορείς να φύγεις γιατί δεν έχεις ούτε τα πρακτικά μέσα, τότε δεν είναι οργάνωση. Είναι έλεγχος. Την πρώτη φορά που άνοιξα δικό μου λογαριασμό ένιωσα ενοχή. Μετά ένιωσα φόβο. Και μετά, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα λίγο ελεύθερη. Δεν ήταν μεγάλο ποσό, ήταν όμως δικό μου. Και αυτό σήμαινε ότι υπήρχε αρχή. Η ιστορία που ακούσαμε δεν είναι μόνο μία προσωπική ιστορία. Είναι ένας τρόπος να αναγνωρίσουμε κάτι που συχνά μένει αόρατο. Τον έλεγχο που βαφτίζεται αγάπη. Τη ζήλια που παρουσιάζεται ως ενδιαφέρον. Τη σιωπή που μοιάζει με αντοχή. Τον φόβο που οι άλλοι δεν βλέπουν. Αν κάτι από αυτή την αφήγηση σου θυμίζει τη δική σου ζωή ή τη ζωή κάποιου ανθρώπου κοντά σου, μίλα σε έναν άνθρωπο που εμπιστεύεσαι. Ζήτησε υποστήριξη. Μη μείνεις μόνη, μόνος ή μόνο.
Δεν χρειάζεται να περιμένεις να γίνει αρκετά σοβαρό. Αν φοβάσαι, είναι ήδη σοβαρό. Και δεν φταίς. Η βία δεν μικραίνει μέσα στη σιωπή. Μικραίνει όταν την αναγνωρίζουμε. Όταν ακούμε, όταν πιστεύουμε, όταν στεκόμαστε δίπλα. Το έργο Raise Her Voice υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος POWER, Promoting Organizations Empowerment to Guarantee Women's Human Rights and Stop Gender Violence, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπό το συντονισμό της WeWorld σε σύμπραξη με την ActionAid Ελλάς και την ABD.